μας φέρνει και σε όλα τα άλλα πανέμορφα χωριά της επαρχίας μας. Με πρώτα εκείνα της Ανατολικής Παριάς της, κουρνιασμένα στη σειρά στους πρόποδες του Πενταδάκτυλου, που με τους θρύλους και το μεγαλείο του μας γνέφει αγέλαστος, καρτερώντας τον διγενή να κυνηγήσει το χάροντα και πάλι. Στα ανατολικά, ο Άγιος Αμβρόσιος και η Καλογραία, με το βυζαντινό μοναστήρι του Αντιφωνητή Χριστού μέχρι τον Άγιο Επίκτητο, το Καζάφανι και το Πέλαπαΐς, όπου η γοτθική αρχιτεκτονική του Αβαΐου της Ειρήνης έδεσε με το μεγαλείο του βουνού αψίδα οξυκόρυφη που ανυμνεί τον Πλάστιδη. Δυο μόλις βήματα στα δυτικά της Κερίνιας, το ξοκλήσι της Κλικιώτισσας. Νοσταλγούμε το πανηγύρι της, όπου νιώθαμε πως ολόκληρη η επαρχία της Κερίνιας, σαν οικογένεια, γιόρταζε την επανένωσή της στα κροθαλάσσι της Παναγίας. Ακριβώς δίπλα της, ο Άης Γιόρκης, με τα μποστάνια και τους αγγιοπλάστες του. Κατεβαίνουμε στη σπηλιά του Αγίου Πανουρίου, πάνω στους θαλασσόδαρτους βράχους. Βουνό οι πίτσες που φέραν οι πιστοί στον Άγιο, να εκπληρώσει τις επιθυμίες τους. Ο Καραβάς, αρχόντης Ακομόπολη, ζει και αναπνέει λεμονανθούς και θάλασσα. Η Αχυροποίητος, απομεινάρη της Λάμπουσας, πόλη στα βυζαντινά χρόνια. Οι θησαυροί στολίζουν σήμερα τα μουσεία του κόσμου, όπως η ασημένη δίσκη της καλυσμένη σε καθαρό ασήμι. Η πάλη του μικρού Δαβίδ με τον γίγαντα Γολιάθ ζωγραφίζει τη μοίρα και την ιστορία της μικρής Κύπρου. Ανίποτη ομορφιά, το λιμανάκι της Λάμπουσας, οι απλοϊκοί ψαράδες και πίσω το βουνό με τον όγκο του να υπενθυμίζει την αιωνιότητα αυτού του τόπου. Η Λάπιθος, σκαρφαλωμένη στον μπαλκόνι της, λιγοθυμά στις μυρωδιές τελεμονανθών της. Η καρδιά της χτυπά στους ήχους του αργαλιού και του κεφαλόβρυσου, τους ήχους το αμμόνι των εφευρετικών σιδεράδων της. Και η μελωδία σμίγει με τους βυζαντινούς ύμνους από τις πολλές εκκλησιές στις 6 ενορίες της. Και πιο δυτικά, η Βασίλεια, κουρνιασμένη στις ρίζες του κόρνου, δροσίζει τα πόδια της στο πανέμορφο λιμανάκι του Βαβυλά. Και δρασκελίζοντας το βουνό, πίσω από το Γουφαβέντο, που με τα ανεμοδαρμένα αιωνόβια κάστρα του μετρά την αντοχή μας, θα ανάψουμε το κερί της ευλάβειάς μας στο μοναστήρι του Αγίου Χρυσοστόμου, προτού το χρέος οδηγήσει τα βήματά μας στο κρυσφύγετο του ήρωα και μάρτυρα Κυριάκου Μάτση, στο δίκο μου. Το Σιχαρί και ο Κουτσοβέντης, μικρές πράσινες οάσεις στην Ξεραΐλα και τα βράχια του βουνού, μικρά και αγαπημένα, προσμένουν να ανεβούμε στο μοναστήρι του Αγίου Χρυσοστόμου, που κάθε πρωί λούζεται στο φως του ήλιου, όπως η Βυζαντινή αρχόντισσα λουζόταν στο αγιασμένο νερό της πηγής του. Και πιο δυτικά, να χαιρετήσουμε με σεβασμό τον Κοντεμένο, που το καλοκαίρι του 1958 μάζεψε τα κομμάτια των παιδιών του μαζί με τα στάχια. Και συμπληρώνοντας την περιδιάβαση αυτή της μνήμης και του χρέους, αφήνοντας πίσω μας τον λάνακα της Λαπίθου που γέννησε τον ήρωα Στέλιο Μαυρομάτη, τη Μύρτου του Αγίου Παντελεήμονα, το Διόριος και τα μαρονίτικα χωριά μας, φτάνουμε στην πιο δυτική εσχατιά της επαρχίας, την Όρκα, τα Λιβερά και την Αγία Ειρήνη. Τα χιλιάδες ειδόλια της, τα μισά στη βορεινή Σουηδία, τα άλλα μισά στη Λευκοσία, να κοιτάζουμε τα άδεια μάτια τους γεμάτα αιωνιότητα. Εδώ, όπου ο ήλιος ρίχνει το ηλιοβασίλεμα τις τελευταίες του ακτίνες, αρνούμενος να αφήσει πίσω του την ομορφιά και τις μυρωδιές της Κερίνιας που στόλισαν τη μέρα του.